Pajsije, kao što znate, γεννήθηκε στη Μικρά Ασία rodio se u Maloj Aziji. και πνευματικός του πατέρας και γέροντας ήταν ο Άγιος Αρσένιος ο Καπαδόκης. Njegov duhovni otac, kao što znate, bio Sveti Arsenije Kapadokijski. Όταν οι Τούρκοι έδιωξαν τους Έλληνες από τη Μικρά Ασία, Kada su Turci oterali Grke iz Male Azije, οι Έλληνες ταξίδεψαν στην Ελλάδα Grci su došli u Grčku και ο Άγιος έμεινε στην Κόνιτσα. i svetitelj je ostao u Konici. Εκεί απέκτησε το πατρικό του σπίτι, Tamo je dobio roditeljsku kuću, το οποίο σώζεται σήμερα koja se danas postoji, με τα πράγματά του, sa svim njegovim αυτά stvarima, που έφτιαχνε. sa svim što je pravio. Έμαθε πολύ λίγα γράμματα Naučio je jako malo slova, και την τέχνη του ξυλουργού. ali naučio je drvodeljski zanat. Ήθελε να μάθει ξυλουργός, Želeo je da bude i on drvodelja, γιατί ο Χριστός έκανε αυτή τη δουλειά. jer je Gospod radio kao drvodelja. Όταν μεγάλωσε, Kada je odrastao, έφυγε και πήγε στο στρατό otišao je u vojsku, σε μια δύσκολη περίοδο u για την πατρίδα, teškim vremenima za Grčku, ενώ μετά το στρατό έφυγε για το Άγιον Όρος. i posle vojske otišao je na Svetu Goru. Πήγε σε ένα αυστηρό μοναστήρι Otišao je jedan vrlo strog manastir και αργότερα με ευχή του γέροντα πήγε στη μονή του Φιλοθέου. i kasnije sa starčevim blagoslovom otišao u manastir Filotijski manastir. Γνώρισε πολύ σπουδαίους γέροντες, Poznavao je čuvene starce, ανάμεσά τους τον Παπατήχονα, τον πνευματικό, kao njegovog duhovnika Papatihona starca, ο οποίος ήταν Ρώσος koji je γέροντας, bio Rus starac, πολύ μεγάλη μορφή. veliki, izuzetan duhovnik. Έτσι ο Άγιος, αφού έγινε μοναχός, I tako svetitelj kad je postao monah, γύρισε στην Κόνιτσα vratio se u Konicu και πήγε στο μοναστήρι της Παναγίας στο Στόμιο, i otišao u manastir Preste Majke Božje u Konici, όπου εκεί έζησε 4 χρόνια gde je živeo 4 godine και ανακαίνισε το i μοναστήριο. obnovio je taj manastir. Όταν ολοκλήρωσε το μοναστήρι, Kada je završio manastir, obnovio, έφυγε από εκεί και πήγε στο Σινά. otišao je na Sinaj. Στο Σινά έζησε λίγο, η υγεία του έπαθε Tamo je malo vremena živeo jer se razboleo. και εκ προβλημάτων υγείας γύρισε πάλι στο Άγιον Όρος. Zdravstvenih razloga vratio se na Svetu Goru. Γύρισε αρκετά κελιά Obišao je dosta kelija και βρέθηκε στην Παναγούδα. i tu se je našao u Panagudi. Παναγούδα είναι μια φράση που εννοεί την Παναγία. To je iz reči Bogorodica, Panagija. Παναγία. Grčko, Panaguda, to je Bogorodica. Εκεί έζησε λοιπόν αρκετά χρόνια Tamo je živeo dosta godina και όταν παρουσιάστηκαν προβλήματα υγείας σοβαρά, i kada mu se pojavili ozbiljni zdravstveni problemi, βρέθηκε εκτός Αγίου Όρους, našao se van Svete Gore, πήγε σε γιατρούς otišao je kod doktora και εκεί συναντήθηκε, βρήκε μια ομάδα γυναικών, i tu se sreo sa jednom grupom mladih žena οι οποίες ήθελαν να φτιάξουν μοναστήρι. koje su žele da naprave manastir, da Και stvore έτσι manastir. δημιουργήθηκε η Ιερά Μονή της Σουρωτής. I tako je stvoren manastir u Suroti. Σιγά το μοναστήρι αυτό δημιουργήθηκε από τον Άγιο Stvoreno je od delom Svetog Pajsija. και ο Άγιος Παΐσιος έβγαινε και έμπαινε από το Άγιο Ulazio i Όρος, izlazio je na Svetu Goru išao, βοηθώντας όσους μπορούσε. koliko god mogao pomagao je svima. Όταν ήταν στην Παναγούδα δεχόταν χιλιάδες κόσμου. Dok je bio u Panagudi, primao je 1000 ljudi. Γι' αυτό δεν δέχτηκε κανέναν στη συνοδεία του, Zato nikog nije prihvatio u njegovoj γιατί pratnji, δεν μπορούσε κανείς να τον ακολουθήσει στο zato što πρόγραμμα. niko nije mogao da izdrži da prati njegov program. Ο γέροντας στα τέλη της ζωής του Na kraju svog života starac, πόναγε πάρα πολύ no imao je teške bolove και βρισκόταν εκτός Αγίου i Όρους. nalazio se van Svete Gore. Είχε πρόγραμμα να γυρίσει να πεθάνει στο Άγιον Όρος. Imao je u planu da se vrati na Svetu Goru i tamo da Αλλά το se σχέδιο upokoji. του Θεού ήταν διαφορετικό. Ali Božji plan bio je drugačiji. Εκοιμήθη εκτός Αγίου Όρους Upokojio se van Svete Gore και έτσι έχουμε όλη την ευλογία i zato imamo svi taj και blagoslov, ιδίως οι γυναίκες posebno žene, να προσκυνούν τον τάφο του Αγίου Παϊσίου. da celivaju grob Svetoga Pajsija. Όταν ήταν στο Άγιον Όρος, Dok je bio na Svetoj Gori, κάποιος του είχε πει: neko mu je rekao, Γέροντα, δεν είναι σημαντικό να πεθάνει κάποιος στο Άγιον Όρος?
Zar nije značajno da neko se upokoji u Svetoj Gori? Και του είπε ο I γέροντας, rekao mu je starac, σημασία δεν έχει που θα κοιμηθεί κάποιος, nema značaja gdje će neko da se upokoji, αλλά που θα ξυπνήσει. ali gdje će da se probudi. Αυτό ήταν η φράση που ακολουθούσε τη ζωή. To je rečenica koja ga pratila celog života. Τον Άγιο Παΐσιο λοιπόν τιμούμε σήμερα. Danas ga slavimo, Svetoga Θα σας πω Paisija. δύο πράγματα από την επαφή που είχαμε το γέροντα. Ja ću vam reći nešto iz mog susreta sa Svetim Paisijom. Όταν βρέθηκαμε με άλλους μοναχούς στο Άγιον Όρος, Kada sam se našao sa drugim monasima na Svetoj ήταν Gori, καλοκαίρι Αύγουστος bio je leto avgust mesec, και περιμέναμε γύρω στις 9 η ώρα το βράδυ čekali smo negde 9 sati uveče να τον δούμε περί τα 100 άτομα. da ga vidimo otprilike 100 ljudi. Για όσους ξέρουν, τους άντρες που ξέρουν από το Άγιον Όρος, Muškarci koji znaju nešto o Svetoj Gori, 9 η ώρα στο Όρος είναι σαν να έχουμε νύχτα βαθιά στον κόσμο. 9 uveče na Svetoj Gori je kao da je ponoć ovde. Τα μοναστήρια 6 η ώρα έχουν κλείσει. U 6 sati svi manastiri su se zatvoreni. 9 η ώρα λοιπόν περιμέναμε να μας δει. Mi smo u 9 sati uveče čekali da nas vidi. Και δεν φαινόταν πότε θα μπορούσε να μας δει. I nije se znalo, nismo znali kada će nas prihvatiti. Ήταν κάτι μικρά παιδιά Bilo je malo dečice, που είχαν αφήσει μια βρύση ανοιχτή ostavili su česmu otvorenu και έριχνε το ένα νερό στο άλλο, έπεσαν i jedan drugog je vodom prskao. και έκαναν φασαρία. I pravili su buku. Τότε μερικοί από τους λαϊκούς ενοχλήθηκαν. I tada su neki od sveta koji je tu čekao su se smetalo im je. Και είπαν στο γέροντα, I rekli su starci, μα γέροντα πέστε τους κάτι να σωπάσουν. ajde starče, recite im nešto da se smire. Και ο γέροντας είπε, I starac je rekao, γιατί τα μαλώνετε. zašto ih grdite? Τα παιδιά κάνουν τη δουλειά τους. Deca rade svoj posao. Αυτή είναι η δουλειά To je τους. njihov posao. Να παίζουν. Da se igraju. Εσείς όλοι εδώ κάνετε τη δουλειά σας. Jel vi svi ovde koji ste radite vaš posao? Δεν ξαναμίλησε κανείς. Niko nije više progovorio. Όταν πέρασε η ώρα, Kada je prošao ο γέροντας μας φώναξε στο αρχονταρίκι του, έξω από το κελί του. pozvao nas je u gostionicu, u gostoprimaonicu njegovu koja je van njegove Ήταν kelije. ένα αρχονταρίκι με κομμένα ξύλα Njegova gostoprimaonica bila su panjevi και μας έβαλε να καθίσουμε. i stavio nas na panjeve Μας da ρώτησε sedemo. με ενδιαφέρον από πού είμαστε. I svakog je pitao sa interesovanjem odakle. Τον ρωτήσαμε για τους πειρασμούς, Pitali smo ga za iskušenja, τις δυσκολίες μέσα στη za ζωή teškoću u našim životima. και μας είπε κάτι πολύ σπουδαίο. I rekao nam je nešto mnogo važno. Δεν είναι ο κόσμος που είναι μαύρος. Nije svet koji je crn, Είναι τα μάτια μας. a oči naše su. Αν έχεις μάτια μαύρα, Ako imaš oči crne, ό,τι δεις θα είναι μαύρο. sve što vidiš bit će crno. Αν τα μάτια σου είναι λευκά, Ako su ti bele oči, ό,τι δεις θα είναι λευκό. sve što vidiš bit će belo. Να το γνωρίζεις αυτό. To da znaš. Το κακό δεν είναι γύρω μας. Nije zlo oko nas, Είναι μέσα μας. u nama je. Ο γέροντας μας είπε Stara sam je rekao να προσπαθούμε να βρίσκουμε το καλό ακόμα και εκεί που δεν υπάρχει. da pokušamo da nađemo dobro i tamo gde ne postoji. Και μας είπε δύο ιστορίες. I rekao nam je dve priče. Ήρθε, λέει, κάποτε ένα μικρό παιδί, ένας νέος άνθρωπος, Došao je jednom prilikom jedan mladić, πολύ πρωί στο κελί, rano ujutro. και εγώ είχα βγει πολύ νωρίς για να φτιάξω τον κήπο. Ja sam izašao isto tako rano Ne da prolave da sredim nakano baštu. Ništa nisam stigao da uradim. Και με είδε, I video me, αλλά δεν με ήξερε. nije me znao. Και με ρώτησε, I pitao me, πού μπορώ να βρω το γέρο Παΐσιο. gde da mogu da sretnem se starca Paisija? Και του λέει ο γέρο Παΐσιος, I starac Paisija mu kaže, τι τον θέλεις. što hoćeš starca Paisija? Λέει, θέλω να τον δω, να του μιλήσω. Hoću da ga vidim, da mu pričam. Λέει, δεν είναι εδώ. Nije ovde. Και για να τον διώξω, Da ga oteram, του είπα, rekao sam mu, έχει πάει στις Καριές otišao je u Karijes για να αγοράσει τσιγάρα. da kupi cigare. Cigare, kako se kaže. Και τότε, λέει, περίμενα την αντίδραση του νέου. I čekao sam na reakciju, da im kako će da reaguje ovaj Θα mladić. έλεγε, έκανα τόσο δρόμο για να δω ένα γέροντα που καπνίζει. Sam si
Sigurno će pomisliti, toliki put sam napravio da vidim jednog starca koji puši. Και περίμενα. Čekao sam. Και τότε το παιδί I tada je to dete, mladić, έκανε καλό λογισμό imao je dobre και pomisli. είπε, I rekao je, «Ω γέροντα, o starče, μέχρι και γι' αυτό κουράζουν το γέροντα Παΐσιο. i za toga čak umaraju starca Pajsija. Του βάζουν να τους πάρει τσιγάρα». Šalju ga da im kupi cigare. Μου έκανε, είπε ο γέροντας, μεγάλη εντύπωση, To mi je ostavio veliki utisak, reče γιατί starac εγώ τόσα Pajsija. χρόνια μοναχός Toliko godina sam monah, δεν έκανα ποτέ τέτοιο λογισμό. nisam imao takve dobre Και pomisli. τότε του άνοιξα την πόρτα και τον δέχτηκα και I του tad sam είπα, otvorio έλα vrata να μιλήσουμε. i rekao sam mu, ajde da razgovaramo. Και μετά μας είπε ένα παράδειγμα. Posle nam je dao jedan drugi primer. Ήταν Αύγουστος, λέει, Bio je avgust mesec. και ο γέροντας δεν ήταν ιερέας, ο γέροντας ήταν μοναχός Tad on nije bio sveštenik, bio je tad monah. και δεχόταν τους λογισμούς των ανθρώπων. I prihvatao je pomisli ljudi. Πήγε κάποιος λοιπόν και του είπε το γέροντα, Došao je neko i rekao je starcu, γέροντα, τι να κάνω για να ξεκινήσω τη σωτηρία μου. šta da radim da započnem moje spasenje? Και του είπε, I rekao mu je, παιδί μου, εσύ δεν μπορείς μεγάλα πράγματα. ti ne možeš velike stvari. Ξεκίνα από κάτι απλό. Počne od nečeg jednostavno. Κόψε το τσιγάρο. Prestani da pušiš. Αυτός είχε μέσα του καρδιά On je imao srce u sebi. και του λέει, εντάξει γέροντα. U redu starče. Και χωρίς ο γέροντας να δει, I da ne vidi starac, nije video. έβγαλε από την τσέπη του τα Izvadio je τσιγάρα cigare και τον αναπτήρα i upaljač και τον ακούμπησε στο στασίδι του γέροντα. i ostavio je na stolicu starčevu. Σαν να του το άφησε εκεί. Σαν Kao, δώρο. kao da mu je poklonio, tako je to spustio. Ο γέροντας δεν κατάλαβε βέβαια. Starac nije razumeo, nije znao. Μπήκε ο επόμενος. Došao je sledeći. Μόλις μπαίνει μέσα, Samo što je ušao βλέπει sledeći, το γέροντα Παΐσιο vidi starca Pajsija, και δίπλα του ακριβώς ένα a πακέτο pored njega τσιγάρα cigare και i ένα upaljač. αναπτήρα. I jedan upaljač. Δεν είπε τίποτα. Ništa nije rekao. Και ξέρετε, είναι πολλές φορές που μπορεί να μην λέμε τίποτα, Mnogo puta možemo da kažemo nešto, αλλά λέμε πολλά. ali kažemo puno. Και του είπε του γέροντα, I rekao je το starcu, μυαλό του βέβαια είχε θάλασσα. u glavi mu je bilo, kako se kaže kod nas, talasi, more. Da, ono da se talasi. Ναι. Bura. Και βγήκε έξω. Izašao je napolje. Αυτός ο δεύτερος που βγήκε έξω, Taj drugi koji izašao έβγαλε τα napolje, τσιγάρα του izvadio je και cigare άναψε τσιγάρο έξω από το κελάκι του Αγίου. i zapalio cigaretu van kelije Μπήκε και starčeve. ο τρίτος μέσα. Ušao je treći. Ο δεύτερος αυτός που βγήκε έξω, Drugi koji je izašao ο napolje, καπνός έμπαινε μέσα στο εκκλησάκι. njegov dim ulazio je dim u crkvu. Και τότε ο γέροντας ενοχλείτο γιατί είχε πρόβλημα με τα I πνευμόνια. starac, pošto je imao problem sa plućima, smetalo mu je. Και βγήκε έξω και του είπε, Izašao je napolje i rekao, παιδί μου, αν είναι ευλογημένο, ako je blagosloveno dete πήγαινε moje, λίγο παρακεί Idi γιατί malo. ο καπνός μπαίνει μέσα στην εκκλησία. idi malo dalje jer dim ulazi u crkvu. Και εκείνος του είπε, I on mu je rekao, τι γέροντα, šta starče, απ' έξω απαγορεύεται napolju je zabranjeno, και μέσα επιτρέπεται. a unutra je dozvoljeno. Τότε ο γέροντας δεν I κατάλαβε, starac nije razumeo. δεν κατάλαβε μας είπε γιατί μιλούσε. Nije razumeo šta je rekao. Και τότε μπήκα μέσα και είδα Kad τα sam ušao u τσιγάρα. crkvu, video sam cigare na mom sedištu. Τι έφταιγε, λέει ο γέροντας, U čemu je pogrešio starac? ο λογισμός. Znači, mladić, znači njegove pomisli. Να ξέρετε ότι ο λογισμός Da znate σε pomisli, συνεργασία με τον διάβολο u zajednici sa δημιουργεί đavolom, εικόνες pravi slike και γεγονότα. i događaje. Γι' αυτό να μην είστε σίγουροι για τίποτα. I zato ni u što nemojte biti sigurni. Μην λέτε μεγάλες κουβέντες. Nemojte mnogo da govorite, velike Καλύτερα να reči. σκεπάζουμε Bolje da pokrivamo, παρά να γυμνώνουμε. a ne da otkrivamo. Όσο σκεπάζουμε, Koliko dokle pokrivamo, τόσο σκεπάζει εμάς ο Θεός. koliko mi pokrivamo, toliko i Bog će nas da pokrije. Ο γέροντας μας μιλούσε συνεχώς για την υπομονή. Stalno nam je govorio o strpljenju. Υπομονή, υπομονή, υπομονή. Strpljenje, strpljenje.
strpljenje. Αλλά εγώ δεν ήμουν νέος Bio sam μοναχός mladi monak και δεν μπορούσα να το ακούω συνέχεια. i nisam mogao stalno to isto da slušam. Τι σημαίνει υπομονή? Šta znači to? Έλεγα στο μυαλό μου. Govorio sam sam Εσύ sebi. εδώ είσαι μόνος σου. Ti si tu sam. Δεν έχεις κανέναν πάνω από το κεφάλι σου. Nemaš nikoga na glavi, nad glavom. Εμείς εκεί πέρα έχουμε από πάνω άλλους Mi imamo njih που μας λένε τι να κάνουμε. koji nam govori šta da radimo. Δεν είναι εύκολο. Nije lako. Πώς να κάνουμε υπομονή? Kako da budemo strpljivi? Και δεν είχα μέσα μου ειρήνη στην I καρδιά. nisam imao mira u srcu. Ο γέροντας ανά 10 λεπτά μας άφηνε Svaki 10 minuta nas και je πήγαινε ostavljao μέσα στο čaj κελί του. i ulazi u njegovu keliju. Και με πάλι νευρίαζα. I opet sam se nervirao. Και έλεγα, μα γιατί μας αφήνει? I rekao sam, šta Πάει, nas γιατί δεν κάθεται μαζί ostavlja? μας? Zašto ne sedi sa nama? Πού την ξέρει την υπομονή? Kako on zna za strpljenje? Τέλος πάντων, τελειώσαμε τη συνάντηση, Završili smo susret, μας έδωσε την ευχή του, dao nam je njegov Και φύγαμε. blagoslov i otišli smo. αλλά μπορώ να σας πω Ali mogu da vam kažem, ότι δεν έφυγα ωφελημένος. nisam otišao da sam imao Γιατί neku korist. θεωρούσα ότι αυτά που έλεγε δεν τα βίωνε. Jer sam smatrao da to što govori, da on to ne živi tako. Πέρασε ο καιρός Prošle su godine, και ο vremena γέροντας εκοιμήθη. i on se upokojio. Και τότε άρχισαν να κυκλοφορούν βιβλία πολλά για τον I γέροντα. tada su izašle mnoge knjige. Και έλεγαν το εξής. I u knjigama je pisao. Την περίοδο εκείνη που πήγαμε, U ono vreme u kome smo išli mi, ο γέροντας είχε ήδη αφαιρέσει τον ένα του πνεύμονα από καρκίνο. već su mu odstranili jedno plućno krilo. Πόναγε τρομερά. Imao je teške bolove. Είχε αφόρητους πόνους. Imao je nepodnošljive bolove. Έλεγε το βιβλίο. I pišu u knjizi. Ανά 10-15 λεπτά Svaki 10 do 15 άφηνε minuta τους προσκυνητές, ostavljao je poklonike, πήγαινε στο κελί του, odlazio u keliju, διπλωνόταν από τους πόνους, presavijao se od bolova, έκανε αιμοπτήσεις, ti ne mogu. ευθυνέμα. Krv je pljuvao Και αφού πλενόταν, i kad se umio, έβγαινε έξω izlazio napolje για να δώσει κουράγιο στους da ανθρώπους. da snagu poklonicima koji su došli. Όταν το διάβασα, Kad sam to pročitao, κατάλαβα ότι γράφτηκε για μένα. kao da je bilo pisano za mene, shvatio sam. Και όταν μετά από καιρό βρέθηκα στη Σουρωτή, I kad sam se posle nekog vremena došao u Surati, έκανα 2 μετάνια στον 2 Άγιο. metanije sam napravio pred Και του είπα, γέροντα, svetiteljem. μία για Rekao τώρα sam, jedna za sad, και μία για τότε. i jednom za onda. Γιατί ήξερα ότι το γνώριζες, Jer znam i tad da si to znao. αλλά η αγιότητά σου το έκρυβε. Ali svetost tvoja je to pokrila, sakrila. Αυτοί ήσαν οι Άγιοι. To su bili svetitelji. Όταν τους συναντούσες δεν καταλάβαινες. Kada ih srećeš, susretneš, nisi to razumeo. Λέει ο Άγιος ο Παπά Εφραίμ στα Καθουνάκια. Jefrem Katunaki. Και τι είναι η αγιότητα, λέει? Kaže, šta je svetost? Ρούχα που τα απλώσαμε να τα δει ο κόσμος. Rasa ili ruha koje smo okačili da vidi narod. Τι είναι η αγιότητα? Όλοι πρέπει να το καταλαβαίνουν. Šta treba svi da razumeju? Η αγιότητα είναι σαν το αεράκι. Svetost je kao mali povetarac. Περνάνε ανάμεσά μας οι Άγιοι χωρίς θόρυβο. Prolaze pored nas svetitelji bez buke, Χωρίς φασαρία. bez gužve. Όποιος φωνάζει για τον εαυτό του, Ko viče za sebe, δεν μιλάει για αυτόν ο Θεός. on ne govori o njemu Gospod. Θα σας πω μια μικρή ιστορία για να καταλάβετε τι είναι αγιότητα. Da biste razumeli šta je svetost, reći ću vam jednu malu istoriju. Ήμουνα στο Άγιον Όρος Bio sam κάποτε na Svetoj gori, και είχαμε πανηγύρι, είχε ένα κεράκι πανηγύρι. jedna kelija imala vašar, da kažem, είχε proslavljala, pa kao oni kažu panegirinu vašaru. Και είχε τελειώσει η λειτουργία I bila se završila και liturgija πηγαίναμε στο φαγητό. i otišli smo na Ήταν ένας μοναχός seli smo da jedemo i ο došli na οποίος dvora. είχε στρώσει το τραπέζι. I bio jedan monak koji je postavio sto. Και αυτός ήταν πάρα πολύ, είχε νεύρα. Bio je jako nervozan. Ήθελε όλα να γίνουν με τον τρόπο του. Teo je na svoj način sve da namesti. Δεν έπρεπε κανένας να κάνει αταξία. Niko nije morao da se pomeri, da Είχε se βάλει pravi το gužvu. φαγητό, ωραία, το είχε Stavio je στρώσει. lepo hranu Και ανάμεσά τους είχε βάλει τυρί, φέτα. i stavio je sir fetu između Ναι, toga με λάδι.
sa uljem preko. Και το είχε βάλει στη μέση, ανά 4 άτομα έπαιρναν ένα κομμάτι. Znači, na 4 čoveka stavljao je po jedan taj sir. Sad se uzimo po komad. Ναι, και ξεκινάει λοιπόν η τράπεζα. I počinje trpeza, ručak. Και ήταν ένας από τους λαϊκούς, I bio je jedan od ο svetovnika οποίος πεινούσε koji je bio mnogo gladan. και παίρνει το πυρούνι I uze viljušku και κόβει αμέσως ένα κομμάτι από τη i φέτα. odmah je otkine jedno pače fete. Και η φέτα τινάχτηκε το λάδι I ona je onako, ono ulje sa nje και λέρωσε το τραπέζι. poprskalo Και i λέρωσε. isprljalo je sto. Ο μοναχός το είδε Kad je monah je video. και πέφτει πάνω στο τραπέζι I skače na sto, da kaže, χωρίς pada να δει ποιος το έκανε Nije gledao ni ko je to και uradio ρωτάει i pita, ποιος το έκανε αυτό. ko je to uradio? Αυτός που το είχε κάνει δεν μίλησε καθόλου. A ovaj koji je uradio nije progovorio, nije ništa rekao. Και τότε ένας γέροντας μεγάλος Jedan stari starac που καθόταν δίπλα koji je sedeo pored, του είπε rekao je, εγώ το έκανα ja αυτό. sam to uradio, brate, Συγγνώμη. oprosti mi. Αυτό είναι αγιότητα. To je svetost. Αγιότητα σημαίνει σιωπή Sveto znači čutanje και δύναμη. i snaga. Να ξέρετε ότι η αγιότητα δεν είναι δειλία. Da samo da znate da svetost nije kukavičluk. Όταν σωπαίνουμε δεν είναι γιατί δεν έχουμε τι να πούμε. Όταν čutimo ne znači da nemamo što da kažemo. Ο Άγιος Παΐσιος έλεγε Sveti Pajsije govorio να σωπαίνεις da čutiš, για να μιλάει ο Θεός. da progovori Bog. Καμιά φορά να ξέρετε Ponekad da znate, ότι δεν μιλάει ο Θεός Gospod ne govori γιατί δεν σταματάμε να μιλάμε. je zato što mi ne prestajemo da pričamo. Αυτά για τον Άγιο Παΐσιο. To za Svetog Pajsija. Και λίγα δυο λόγια για τον Άγιο Πορφύριο I da vam kažem dve reči za που Svetog τον είχαμε Porfirija, γείτονα εδώ. koji nam je bio ovde komšija. Μεγάλος Άγιος, είχε έρθει εδώ και Veliki στο sveti μοναστήρι. bio je došao i u ovaj manastir. Αγαπούσε πολύ τον γέροντά μας τον... Volio je našeg starca και του mnogo έκανε προφητεία. i predvideo mu je Ο γέροντας μας έκανε ένα ραδιοφωνικό σταθμό της Εκκλησίας. naš starac je osnovao jednu radio stanicu Και του είπε όταν ήταν περίπου 60 ετών, i kad je bio otprilike 60 του λέει θα godina, πεθάνεις πολύ, πολύ μεγάλο στην ηλικία. umrećeš mnogo u velikoj Ο starosti. Θεός θα σου κάνει αυτό το δώρο Bog će ti napraviti taj poklon γιατί κήρυξες τον Χριστό σε ανθρώπους που δεν τον ήξεραν. zato što se objavio Gospod ljudima koji nisu nikad Ο γέροντας čuli μας za κοιμήθηκε Boga. 96 ετών. Upokojio se naš starac u 96. godini. Ήταν η προφητεία του Αγίου To Πορφυρίου. je bilo njegovo... kako se kaže? Ο Άγιος μια φορά λοιπόν, να σας πω τούτο, Svetitelj je jednom prilikom ένας μοναχός εδώ από το μοναστήρι είπε οι πατέρες να πάμε να επισκεφθούμε τον γέροντα Πορφύριο. jedan monak je rekao, ajde da idemo kod Svetog Porfirija da ga posetimo. Εγώ ήμουν νέος μοναχός. Bio sam mladi monak. Όπως καταλαβαίνετε, τα μυαλά μου ήταν έτσι. Moj je bio kao mladih ljudi. Και λέει θα πάμε να δούμε τον γέροντα Πορφύριο. Ajmo, idemo da vidimo Svetog Porfirija. Αλλά εγώ ήξερα ότι ο γέροντας Πορφύριος έχει χάρισμα. Ja sam znao da ima harizma. Ότι γνωρίζει. Kako se kaže na srpskom? Harizmu, da. Ότι βλέπει, ότι γνωρίζει. Da vidi, da zna. Και λέω με το μυαλό Kaže μου. sa mojim kako Και αν razmišljam. πάω εκεί Ako odem tamo και αρχίσει ο γέροντας και λέει i počne starac. έλα εδώ govori, Εφραίμ, Ajde Jefreme, to je on. τι ήταν αυτό που έκανες εχθές Šta je ono što si juče uradio? και είναι μπροστά οι άλλοι. I pred svima ostalima. Όπου δεν ήθελα να το σκέφτομαι καθόλου. Nisam teo to možda da razmišljam. Και είπα στον μοναχό αυτόν, Ρε, δεν μπορώ να έρθω. Ne mogu da dođem. Πονάει το στομάχι. Boli me stomak. Μου λέει όχι, θα πάμε όλοι. Moramo svi, idemo svi. Πρόβλημα. Problem. Και πήγαμε λοιπόν οι πατέρες, ήμασταν 10 στον αριθμό. Nas 10. Και πήγα τελευταίος. I otišao sam poslednji. Πίσω από όλους. Iza svakoga. Πήγαιναν οι πρώτοι και εγώ πήγαινα από πίσω, να Svi μην su με išli δει. prvi, a ja sam bio išao poslednji. Samo da me ne vidi. Λέω, μπορεί τελευταία στιγμή να την γλιτώσω. Može u posljednjem trenutku da ja izbegnem. Και αφού
Πήραμε ευχή από το Kako γέροντα, smo uzeli blagoslovo starca, καθίσαμε seli smo και άρχισε ο γέροντας να μιλάει. i počeo starac da govori. Με τέτοιο τρόπο Na taj način που καταλάβαινες ότι μιλάει για σένα, da si razumeo da govori o tebi, χωρίς όμως οι άλλοι να καταλαβαίνουν. ali da Αυτό το ostali ne πράγμα. razumeju o kome se radi. Ο τρόπος της Način αγάπης ljubavi ήταν συγκλονιστικός. je bio neverovatan. Όταν φύγαμε από εκεί, Kada smo otišli odatle, οι πατέρες έλεγαν μεταξύ τους, svi oci su govorili αυτά τα među είπε για sobom, μένα. ovo je rekao za mene. Και έλεγε ο άλλος, όχι για μένα τα A είπε. drugi govorio, ne, za mene je rekao. Αυτός ήταν λόγος Αγίου. To tako govori, to je reč svetitelja. Ο Άγιος Πορφύριος, όπως ξέρετε, Sveti Porfirije, kao što κοιμήθηκε znate, στο Άγιον Όρος, στα Καψοκαλύβια pokojio se u Svetoj gori u και Kavsokavlija, ζήτησε από τα πνευματικά του παιδιά τα λείψανά του να κρυφτούν. da zatraži svoje duhovne dece, da se njegove mošti Δεν sakriju. υπάρχουν πουθενά λείψανά. Nema nigde njegovih mošti. Αλλά γίνεται αυτό με τους Αγίους. Ali to se dešava sa sveteljima. Όσο αποφεύγουν τη δόξα των ανθρώπων, Koliko izbjegavaju slavu ljudi, τόσο τους κυνηγάει toliko η ih δόξα του Θεού. juri, da kažem, slava Božja. Znači, toliko Ας έχουμε λοιπόν την ευχή των Αγίων μας. da imamo blagoslov svetitelja. Απόψε θα πάτε στον Άγιο Ιωάννη το Ρώσο. Idete kod svetitelja, Da pamet je Sudnagio Porfirija. 12. Agio, danas Να προσκυνήσετε, έχει και το αίμα του μπροστά. Είναι ένα λίθρο του αίματος του. da idemo danas kod Svetog Porfirija i tu ćemo celivati njegovu svetu krv. Και μετά θα πάτε και στον Άγιο Ιωάννη το Ρώσο και στον Όσιο Δαβίδ. I posle toga idete kod Svetog Jovana Rusa, Ναι. i kod Svetog Davida. Και εκεί να αγαπάτε πολύ τον Άγιο Ιάκωβο. I da volite puno Svetog Να τον Jakova. γνωρίσετε, να τον επικαλείστε. Είναι πολύ μεγάλος Da mu Άγιος. se molite i da ga prizivate. Αγάπησε Jer je πολύ veliki τον Θεό. svetitelj. Mnogo je voleo Boga. Και ήταν πάρα πολύ γλυκός I άνθρωπος. bio je mnogo sladak čovek. Dobri. Αυτό μόνο θα σας πω και θα τελειώσω μια Samo ιστορία. to da vam kažem, evo i da mi kažem jednu istoriju. Ο γέροντας φορούσε κάποτε γυαλιά Starac je nosio naočare. και ήταν κάπως, φαινόταν σαν ακριβά αυτά τα I γυαλιά. izgledale su kao da su skupe naočare. Όχι, δεν ήταν, αλλά Nisu φαινόταν. bila, ali delovali Ήταν su kao skupe. σαν σίδερο. Εμείς τα λέγαμε τότε Μετάλλα. χρυσά γυαλιά. Zvali smo ih zlatne naočare. Αλλά δεν ήταν. Ali nisu bile zlatne. Εκεί λοιπόν που περίμεναν, αυτό μου το διηγήθηκε η ίδια η γυναίκα που το Ta έλεγε. žena koja je to doživjela, ona mu je lično ispričala Όπως περίμενε στη σειρά να προσκυνήσουν την κάρα του Οσίου Δαβίδ, kako je čekala u redu da celi ήταν ο glavu Άγιος Svetog Ιάκωβος Davida. όρθιος Bio je Sveti Jakov, tu je και stajao φορούσε τα γυαλιά i αυτά. imao je naočare te na sebi. Και αυτή η γυναίκα όπως πήγαινε μπροστά της λέει Kako όλο je išla napred, njene pomisli su Μπράβο rekle, γέροντας, φοράει Μπράβο, χρυσά Στάκη. γυαλιά, imaš zlatne naočare, έχει tόσα λεπτά toliko para imaš. και πήγαινε μπροστά. I išla je napred. Πολύ φοβερό πράγμα, αδελφοί μου, ο λογισμός. Strašna stvar je, ljudi moji, Μην του δίνετε pomisli. σημασία. Nemojte da dajete nikakvu značaj pomislima. Και όπως πήγαινε και έφτασε μπροστά, Kako je išla i prišla ispred, πήγε να προσκυνήσει την κάρα, pošla da celiva Και όπως σηκώθηκε, svetu glavu i kako je podigla ο Άγιος Ιάκωβος Sveti Jakov, έβγαλε τα γυαλιά. Μπροστά ενώ την κοίταζε, kako je gledao, έβγαλε μπροστά της skinuo τα je γυαλιά, naočare, τα δίπλωσε, preklopio ih τα je, έβαλε στην τσέπη του stavi ih u džep και της λέει, i kaže, είμαστε εντάξει τώρα. jel u redu sada? Μου είπε η γυναίκα αυτή, Rekla mi je žena, αν πέθαινα da sam umrla, θα ήμουν καλύτερα. bolje bi mi bilo. Μου λέει, ντράπηκα τόσο Toliko sam πολύ, se postidela, γιατί ο Άγιος τα έβλεπε όλα σαν από τζάμι. jer je svetitelj sve video kao kroz staklo. Ήταν καθαρός και τα Bio έβλεπε je όλα čist καθαρά. i sve video čisto. Εύχομαι σε όλους σας, Želim svima vama, στην εκκλησία σας, στην κοινότητά σας, στις οικογένειές σας, u vašim να porodicama, έχετε πίστη στο Θεό, da imate veru u να είστε Boga, κοντά στην da εκκλησία, ste blizu μην crkve, απομακρύνεστε. nemojte se udaljujete. Τα απρόβατα που φεύγουν από την εκκλησία τα τρώει ο λύκος. Ovce koji idu daleko od crkve, jedu ih vukovi. Μην χάνεστε από την εκκλησία, Nemojte da se izgubite iz blizine hrama od crkve. μην φεύγετε μακριά από την ευθεία ευχαριστία, Nemojte da ste daleko od
svete από τους Αγίους και της Εκκλησίας. Ευχαρίστije. Pričaš sa Αγαπούμε πολύ τη Σερβία, mnogo volimo Srbiju, τον Άγιο Ιωστίνο βέβαια, τον Svetog αγαπούμε Justina πολύ, mnogo volimo, αλλά και τη σειρά του μακαριστού του Πατριάρχη του Παύλου, ali takođe i svetog i patrijarha με Pavla όλους τους επισκόπους που πέρασαν, i svi episkopi koji su που prošli, ήξεραν πάρα πολύ καλά ελληνικά. koji su znali mnogo dobro grčki. Εμείς μάθαμε ελληνικά από αυτούς τους γέροντες, τον πατέρα Θανάσιο Γεύτιτς, Mi smo τον Ειρηναίο naučili τον Πούλοβιτς, Irineja Pulovića, Γεύτιτς, svetog τον Atanasija Ράντοβιτς, Jeftića, τον Radovića, Στράβγεβιτς, όλους από sve, εκείνους μάθαμε. sve, Όλα τα κείμενά τους τα αγαπήσαμε sve njihove και ήταν ορθόδοξοι πέρα ως πέρα. i sve njihove tekstove smo čitali. Αγαπήσαμε ιδιαίτερα τον Bili su Αθανάσιο pravi τον pravoslavni. Γεύτιτς. Τι είπατε? Τον Αθανάσιο τον Γεύτιτς τον αγαπήσαμε. Mnogo smo volili Atanasija Jeftića. Σαν μικρό παιδί. Kao malo dete bio. Ήρθε εδώ μια φορά στο Došao je ovdje μοναστήρι, jednom u ovaj manastir μια φορά στο μοναστήρι και ήταν νηστεία i bio je post. και του βγάλαμε μακαρόνια I stavili smo και makarone za είχε ručak 2 πορτοκάλια i 2 pomoranđa. και πήρε το ένα, το έκοψε I uzeo jednu pomoranđu i sekao je. και μου λέει να πάρω και το άλλο. I onda mi kaže da uzem i drugu. Λέω ευχαρίστως, δεν Kaže είναι. sa zadovoljstvom. Μου λέει εμένα με λένε Γεύτιτς, Za mene zovu Jeftić, που στα ελληνικά σημαίνει γύφτος. što na grčkom znači cigani, kako bi rekli, grozan. Μου λέει οι γύφτοι λένε να πάρω και για το παιδί μου. Jer oni uvijek kažu da uzem i za dete. Αυτό ήταν ένα αστείο που ακόμα το θυμόμαστε. Toga se još sećam te šale. Αγαπήσαμε πολύ τη Σερβία την περίοδο του πολέμου Mnogo smo volili Srbiju za vreme rata. και σας θυμίζω ότι η Ελλάδα μας ήταν η μόνη χώρα που ήταν I mi κοντά. smo, i želim da vas posle, smo bili jedina zemlja koja je bila uz vas. I από την Μαυροβούνιο. Όπα, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. No problem. Μοντενέγκρο, Μοντενέγκρο. Και εγώ είμαι από την Κρήτη. I ovi iz Krita, oni se ne dele, oni kažu da su Grci. No problem. Απλώς να ξέρετε ότι Μαυροβούνιο είναι ο Ράδοβιτς. Radović je, kaže, iz Crne Gore. Ο Μπούλοβιτς, εμείς τον αγαπούσαμε πάρα Mnogo πολύ. smo volimo Λοιπόν, Bulovića. και Nevjerovatan je. πολύ αγαπήσαμε και τον Πατριάρχη τον Παύλο, που τον έχουμε εδώ στην είσοδο, Imamo njegovu na ulazu. που είναι ο Πατριάρχης, Πατριάρχα Παύλου. εμείς το λέμε Πατριάρχη των Λεωφορείων. Zvali smo ga patrijarh autobusa. Θυμάμαι να σας πω μόνο ο Χριστόδουλος, ο Αρχιεπίσκοπος, την περίοδο του πολέμου είχε ανεβάσει ανθρωπιστική βοήθεια στη Σερβία και τους έκανε το τραπέζι ο Παύλος. Pavlos je pravio im ručak. Και τους έβαλε φαγητό. I stavio im Καλό, φτωχικό αλλά καλό φαγητό. Stavio im je skromno, ali je dobro taj Και εκεί που ručak. έκατσε ο I Πατριάρχης, tamo da je seo είχε ένα patrijarh, ντουλάπι δίπλα imao je pored jedan και έβγαλε το magarić φαγητό του. i izvadio je njegovu hranu. Ήταν ένα πιάτο με μια σαλάτα σχεδόν χαλασμένη. Bilo je jedan mali tanjir sa salatom koja je već bila istrulila. Και Već je εκείνος bila έτρωγε από τη pokvarena. σαλάτα τη On je χαλασμένη jeo ti pokvarenu salatu. και του είπε ο Χριστόδουλος ο I Αρχιεπίσκοπος, episkop Hriluko του λέει, je rekao, να φάτε κι εσείς. i vi da jedete malo. Του λέει, το ξέρω, μπορώ να φάω, Znam, mogu da jedem, αλλά ο λαός μου πεινάει, ali moj narod gladuje. δεν μπορώ να φάω. Ne mogu da jedem. Αυτός ήταν ο Παύλος. To je bio Pavlos. Νομίζω ότι, δεν ξέρω αν στη συνείδηση του κόσμου είναι Άγιος. Ne znam da li shvatate, da li narod shvata da je on svetitelj. Και η Εκκλησία δεν θα αργήσει να τον I neće αγιοκατατάξει. crkva da zakasni da ga kanonizuje u svetitelje. Κοντά στην Εκκλησία Blizu crkve και μακριά από τους λογισμούς. i daleko od pomisli. Καλά να είστε, Da καλό ste υπόλοιπο του dobro, ταξιδιού σας. želim vam dobar ostatak Εμείς vašeg puta. ετοιμαζόμαστε την Τρίτη να φύγουμε για την Αφρική. Mi idemo u utorak u Όχι Afriku, άλλο, σε μια... ne za jednu Πάμε στην nedelju. Ουγκάντα, Idemo u Ugandu, που έχει 60 εκατομμύρια ανθρώπους. gde je 60 miliona ljudi. Τα παιδιά δεν έχουν παπούτσια. Ta deca nemaju cipele, Εγώ τα λέω σοκολατάκια. ja ih zovem čokoladice. Είναι χαρούμενα. Radosni su, Δεν θα δεις παιδί λυπημένο. nećeš vidjeti tužno dete. Τα παιδιά μας ξέρετε γιατί είναι λυπημένα. Znate zašto su naša deca tužna? Γιατί τα έχουν όλα. Jer imaju sve.
Αυτά δεν έχουν τίποτα. Oni nemaju ništa. Και η χαρά τους είναι μια καραμέλα. I njihov radost je jedna bombona. Να το ξέρετε, εκεί μόνο στην Αφρική είδα, Samo u Africi sam video, όταν δίνουμε καραμέλες, kada dajemo bombone, τα παιδιά παίρνουν την καραμέλα, την γλύφουν λίγο oni je malo ližu και τη δίνουν στα άλλα τους i daju αδέρφια. drugim Και rođacima. κάνει ένα ταξίδι αυτή η I καραμέλα. ta bombona ide u krug. Αυτό είναι η αγάπη. To je ljubav. Εκεί πηγαίνουμε εδώ και 15 χρόνια και φτιάχνουμε 15 godina εκκλησίες već tamo idemo και δεν έχει πιο zidamo συγκινητικό hramove την ώρα που βαφτίζουμε i mnogo je emotivno kada krstimo, που διαβάζουμε το Ευαγγέλιο kada čitamo Evanđelje και λέει το Ευαγγέλιο i kada kaže να Evanđelje, ταξιδέψετε σε όλο τον κόσμο, da putujete u ceo svet, να κατηχήσετε τους ανθρώπους da uputite ljude και να τους βαπτίσετε i στο da όνομα ih της Αγίας krstite u Τριάδος. ime Svete Trojice. Σήμερα και το πέρασμά σας από το μοναστήρι και με την κυρία Ναταλία και με τον Παπούλη Danas vaš dolazak u ovaj manastir zajedno s nama συμβάλλει σε αυτό ακριβώς. je tačno to. Στη συντήρηση της μονής μας, Vi održavate i naš αλλά και manastir, στις φιλανθρωπικές ali naše διακονίες, humanitarne, naše στις φυλακές και στην da Ουγκάντα. služe. Da. Ευχαριστούμε πολύ. Zahvaljujem puno. Είμαστε ευγνώμονες. Zahvalni smo. Όποτε ο Θεός και ο δρόμος σας φέρει, η Kad god πόρτα vas μας είναι Bog ανοιχτή. dovede, naša vrata su vam otvorena. Καλά να είστε. Da dobro da budete.